Ευχαριστώ, κύριε Πρόεδρε. Κυρίες και κύριοι συνάδελφοι, είναι η πρώτη φορά που καλούμε ως βουλευτής να ψηφίσω κρατικό προϋπολογισμό. Είναι η πρώτη φορά που προϋπολογισμός κατατίθεται από κυβέρνηση με κορμό την αριστερά. Μέσα στο ασφικτικό δημοσιονομικό πλαίσιο είναι προφανής η προσπάθεια αυτής της κυβέρνησης να εισαγάγει κοινωνικό πρόσημο, κοινωνική δικαιοσύνη, αναδιανομή υπέρ των αδύναμων κοινωνικών ομάδων, υπέρ των τομέων της υγείας και της πρόνοιας. Έτσι, οι αναγκαίες περικοπές είναι στοχευμένες περικοπές και όχι οριζόντιες. Η αναγκαία μείωση των δαπανών δεν επικεντρώνεται και δεν στρέφεται αυτομάτως κατά των μισθών και των συντάξεων, όπως συνέβαινε επί της θητείας των προηγουμένων κυβερνήσεων. Μειώνονται, παραδείγματος χάρη, οι στρατιωτικές δαπάνες για να κρατηθούν σταθερές οι δαπάνες στα προνοιακά επιδόματα. Αυξάνονται κατά 823 εκατομμύρια ευρώ οι κοινωνικές δαπάνες. Θεσμοθετείται η κάρτα ανασφάλιστων και η δωρεάν πρόσβαση στα νοσοκομεία. Καταβάλλονται 62 εκατομμύρια ευρώ για κάλυψη των ανασφάλιστων υπερηλίκων. Θεσμοθετείται η δωρεάν μετακίνηση στα μέσα μεταφοράς για τους ανέργους. Επεκτείνεται το ελάχιστο εγγυημένο εισόδημα. Για πρώτη φορά μετά από 5 χρόνια γίνονται 985 προσλήψεις στον χώρο της υγείας για την κάλυψη των τεραστίων κενών στα νοσοκομεία. Ακολουθούν και άλλες προσλήψεις στα νοσοκομεία. Αυξάνεται η επιχορήγηση στα νοσοκομεία κατά 300 εκατομμύρια ευρώ. Για πρώτη φορά από το 2008